Σας πάμε στο Δημότυχο. Θυμάστε κάποια στιγμή που λέγαμε ότι ο Δήμος έφυγε, ξεσπιτώθηκε κοινώς και πήγε σε άλλα σημεία για να δώσει το κτίριο να γίνει μια νέα σχολή πανεπιστημιακή. Πάμε στη Μαρία Μανάκα, γιατί σήμερα είναι η επίσημη πρώτη για το τμήμα ψυχολογίας. Μαρία, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Σήμερα είναι μέρα χαράς για το Δημότυχο, θα έλεγε κανείς. Είναι πολύ σημαντική μέρα και αυτό φάνηκε από τη συζήτηση που κάναμε με τον κόσμο έξω στην πόλη και με τους φοιτητές βεβαίως, οι οποίοι εδώ και 2 εβδομάδες ξεκίνησαν να φοιτούν στο νέο τμήμα του ψυχολογίας του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Βρισκόμαστε μπροστά από αυτό. Εδώ και 50 χρόνια αποτελούσε το Δημαρχείο της πόλης. Τώρα η πινακίδα έχει φύγει και έχει δώσει τη θέση της στο Δημοκρατίο Πανεπιστημίου Θράκης, τμήμα ψυχολογίας. Πραγματικά επικρατεί εφορία. Είναι οι τελευταίες προετοιμασίες τώρα που γίνονται για τη σημερινή τελετή έναρξης, επίσημης έναρξης των σπουδών της σπουδαστικής χρονιάς, με εκδηλώσεις που πρόκειται να πραγματοποιηθούν εδώ. Να πούμε ότι 102 είναι οι φοιτητές, οι σπουδαστές που έχουν εγγραφεί, 80 είναι αυτοί οι οποίοι ήδη ξεκίνησαν να φοιτούν στο τμήμα ψυχολογίας. Έχουμε από την Τίνο, έχουμε από τη Χαλκίδα, από τις Σέρες, από τα Χανιά, από την Κύπρο, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, παιδιά, χαρούμενα παιδιά που ήρθαν εδώ, ναι, και έχουν τονώσει ήδη τον κοινωνικό ιστό του Δημοτήχου. Όμως έχουμε μαζί μας, έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον πρίτανη του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, τον κύριο Φώτη Μάρη, ο οποίος ήταν αυτός που πέρασε από όλα τα κύματα, ούτως ώστε να έχουμε εμείς σήμερα στη διάθεσή μας το τμήμα ψυχολογίας. Και σήμερα θα είναι και πάρα πολύ χαρούμενος. Γεια σας. Βέβαια, τα καταφέρατε. Ναι, μπορούμε να πούμε ότι σήμερα η ημέρα είναι πραγματικά μέρα χαράς. Το Δημοκρατίο Πανεπιστήμιο Θράκης επιτυγχάνει ένα ακόμα σημαντικό στόχο, ένα δύσκολο στόχο, ιδρύοντας και ξεκινώντας τη λειτουργία του Τμήματος Ψυχολογίας στην πόλη του Δημοτήχου. Ένα τμήμα που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τους υποψήφιους φοιτητές, για τους μαθητές των λυκείων, και αυτό αποδεικνύεται από τη συμμετοχή. Ήδη από ό,τι έχουμε παρατηρήσει, 80 φοιτητές παρακολουθούν καθημερινά τα μαθήματα. Γίνανε πολύ μεγάλες προσπάθειες σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, οι οποίες είχαν να κάνουν με πολλές κατευθύνσεις. Να πω επιγραμματικά, ανακατασκευή του κτηρίου, μια πρώτη φάση, γιατί θα ακολουθήσει και δεύτερη, συμπεριλαμβανομένου και τις άλλες υποδομές του Πανεπιστημίου στην πόλη. Ακολούθησε για πρώτη φορά σύμβαση ενοικίασης δωματίων, 30 κλίνες για τους φοιτητές του Τμήματος Ψυχολογίας αλλά και αυτού της νοσηλευτικής. Δεν είχε ξαναγίνει αυτό στην πόλη του Δημοτήχου. Σημαντικό δουλεύουμε όμως για τα παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό. Να πω ότι έχουμε καλύψει ήδη τις ανάγκες σε διδακτικό προσωπικό για ολόκληρη τη χρονιά. Αυτό επετεύχθη με 2 τρόπους. Από τη μία πλευρά με τη βοήθεια συναδέλφων καθηγητών από όλα τα τμήματα του Δημοκρατίου και δευτερευόντως με 3 μόνιμες θέσεις που προκηρύξαμε ήδη, έχουν εκλεγεί οι 2, η τρίτη θέση θα εκλεγεί αυτός που θα επιλεγεί μέχρι τέλος του έτους. Ωραία. Κύριε Πρίτανη, να ρωτήσω κάτι. Και συμβασιούχους. Έφυγε ο Δήμος από εκεί, ναι, και όπως μου έχει πει η Μαρία η Μανάκα, πήγε σε διάφορα σημεία μέσα στην πόλη. Αυτό ήταν καθοριστικό, ναι, γιατί βρέθηκε ο χώρος, γιατί γνωρίζαμε ότι υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα με τον χώρο. Έχει έρθει καμιά μέρα ο Δήμαρχος, ναι, να δει πώς το φτιάξατε το τμήμα εκεί, έτσι και για συναισθηματικούς λόγους, γιατί ήταν πολύ μεγάλη αλλαγή και για αυτούς τους ανθρώπους να φύγουν, ναι, από αυτό το κτίριο και να πάνε αλλού. Έρχεται συχνότατα, σχεδόν κάθε μέρα. Άλλωστε, δεν τον αφήνουμε και εμείς ησυχία, ζητώντας το συνεχώς βοήθεια. Εντάξει, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά νομίζω ότι αυτή η κούραση είναι, ας πούμε, μια κούραση την οποία την αντιμετωπίζει κάποιος πιο εύκολα, γιατί έχει να κάνει με τη δημιουργία και την ικανοποίηση γι' αυτό. Και νομίζω ότι ξεπερνάει όλες τις σκοπόσεις. Αυτό το οποίο όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία
είναι ότι εμείς θέλουμε να ενισχύσουμε και να ισχυροποιήσουμε αυτό το τμήμα με ακαδημαϊκά κριτήρια. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο δεν σταματάμε καθόλου. Έχουμε ένα πλάνο συγκεκριμένο, πολύ το ωραία. Οποίο θα ολοκληρωθεί 31/12/25 και τότε θα μπορούμε να πούμε ότι η πρώτη μεγάλη φάση έχει ολοκληρωθεί. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.